φαγητό. Ή όχι, καλύτερα για παγωτό. Πάω να φάω παγωτό. Και 3. Γεια σας. Γεια σας, τι θα θέλατε? Ένα παγωτό. Κάτσε να δω τι γεύσεις έχετε. Οκ. Έχετε σοκολάτα, βανίλια, κέικ, φούσκα, αυτό δεν ξέρω τι μου φαίνεται χάλια. Ναι, θα ήθελα βανίλια. Οκ. Είναι στα 2 ευρώ. 2 ευρώ, 1 λεπτό. Πάρτε το. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα Φέρτε μου λεφτά. πάρτε. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Σας, καλημέρα. 3. Περνάω, θέλω να πάω παγωτό. Πάω στο μαγαζί. Γεια σας. Γεια σας. Θα ήθελα σοκολάτα. Νομίζω ταιριάζει και με το outfit μου. Νομίζω. Είναι στα 3 ευρώ. Εντάξει, πάρτε. Γεια σας. Γεια σας. Τύποι ανθρώπων σλάτ 2-3. Πεινάω πάρα πολύ. Είμαι μια συναντήνα, οπότε πρέπει να πάρω πάρα πολλά παγωτά σήμερα. Πάμε, πάμε. 3. Ω, Παναγία μου, πώς κάνετε έτσι, τι παγωτό θέλετε? Θέλω όλες τις γεύσεις. Είμαι σλατίνα και τα παίρνω όλα εδώ πέρα. Να ξέρετε ότι αυτά χοντρένετε. Δεν με νοιάζει. Κάνω γυμναστική κάθε μέρα. Δώστε μου γρήγορα παγωτά. Οκ, απλά είναι στα 20 ευρώ. 20 ευρώ. Ναι, καλέ, όλα αυτά κάνουν 20 ευρώ αν θέλετε. Πάρτε τα. Καλά, ευχαριστώ, κάτσε να σας τα βάλω. Κάτσε ρε. Πάρτε πρώτα βανίλια. Ωραία, να ευχαριστώ. Πάρτε αυτό. Εντάξει, τώρα πάρτε αυτά, δεν πειράζει. Δώσε μου τα 10 ευρώ πίσω. Οκ, πάρε. Ωραία, ευχαριστώ. Γεια σας. Σας πήρα παγωτά. Τύποι ανθρώπων τρελό. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Ο Χριστός Παναγία, δεν έχουμε Χριστούγεννα, καλοκαίρι έχουμε. Τι λέτε. Εγώ το χειμώνα πρέπει. Ωραία, τι θέλετε, τι γεύση? Αυτό το χρωματιστό το πράγμα. Συγγνώμη, αλλά το λένε βανίλια με κάτι άλλο. Άντε δώστε μου 5 ώρες. Κάνει στα 5 ευρώ. Γεια σας. 5 ευρώ ρε. Καλά Χριστούγεννα. Μωρέ που πας, 5 ευρώ σου λέω. Καλά Χριστούγεννα. Άντε ρε. Άντε. New Year's. Τώρα ωραίο. Αυτή που γύρισε. Όχι, όχι, νομίζω ότι θα έρθει κάποιος τρελός αυτή τη φορά. Ελάτε μια ώρα. 2-3. Ωραία, είναι πάρα πολύ τρελμένη, αλλά δεν πειράζει. Αυτή μάλλον θα καθαρίζει το μαγαζί της ή αυτός. Γεια σας. Τι θα θέλατε? Ποιο είναι το πιο δροσερό παγωτό εδώ πέρα? Συγγνώμη, μην ρίχνετε νερά, συγγνώμη κιόλας. Ναι, δεν πειράζει. Εγώ πήσα κάτι λίγο εδώ πέρα. Όχι, δεν θα κάτσει πουθενά. Καλά, κάτσε. Τι να σου πω τώρα. Λοιπόν, θα σας βάλω το πιο δροσερό που έχουμε. Λοιπόν, αν μου πείτε ότι είναι δροσερό, χέστε με τώρα. Ποιο είναι το πιο δροσερό αυτό? Ναι. Ωραία, πώς σου κάνει? Κάνει στα 10 ευρώ. Για 10. Ναι, συγγνώμη κιόλας. Ωραίο είναι. Γεια σας. 3. Φίλε παγωταρόνα που θα πάρω σήμερα. Πάμε να πάω τα. Γεια σας, τι θέλετε? Το μαγαζί. Τι λες μωρέ, δεν πουλιέται. Το μαγαζί πουλιέται Billion. Ο Χριστός η Παναγιά. Έλα ρε, πάρε παγωτό μωρέ. Έλα παγωτό,
Με δουλεύεις. Ρε, φύγε τώρα, μη σε βλέπω, άντε. Άντε τώρα με τους τρελούς. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια.